C'est un beau roman, c'est une belle histoire. C'est une romance. Το γαλλικό τι? Μετά το γαλλικό χορός. Τραγούδι. Μετά το γαλλικό τι? Κάνω όνειρα. Μία είναι η σχολή και ένας προορισμός. Νομική Αθηνό φυσικά. Ένα όνειρο μου λοιπόν. Να αγορεύσω στη σχέση του δικαστηρίου. Ξέρω, είμαι περίεργη περίπτωση γιατί ποτέ δεν ήθελα να σπουδάσω γαλλικά. Απλά έτυχε και ελπίζω να αλλάξω κλάδο σύντομα, δεν ξέρω αυτό. Μετά από την έπειτα σχολή, μετά από τόσο ζόρι, όπου και τώρα, στην Δίτη. Ευχαριστώ. Αφέ, δεν γίνεται. Δεν παίρνει το κόκκι. Μετά το γαλλικό. Μετά το γαλλικό θα γίνω μπαλαρίνα. Το αποφάσισα.